Γεια σας παιδιά, Γιώργη εδώ. Σήμερα θέλω να σας κάνω άλλη μια ανακοίνωση για το κανάλι. Θέλω να πω ένα συγγνώμη που κάνω πολλές ανακοινώσεις. Απλώς θέλω να ξέρετε πράγματα που θα κάνω και τέτοια. Αυτή η ανακοίνωση είναι για να μου πείτε κάτω στα comment τι άλλο είδους βίντεο να κάνω, για να μην κάνω μόνο με μαγικά. Πείτε μου κάτω από τα comments τώρα τι βίντεο να κάνω. Και ναι, πείτε μου ναι, αυτό. Αυτό ήθελα να σας πω. Και μπορεί σε λίγο να ανεβεί ένα βίντεο ακόμα με μαγικά. Εσύ πείτε μου κάτω στα comments τι άλλο ήθελα βίντεο να κάνω. Αυτό ήταν η ανακοίνωση. Κάντε μου subscribe, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, κάντε like στο βίντεο μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!